Καλησπέρα, στρατηγέ, τι κάνετε? Καλησπέρα, κύριε Μπούζο, καλά. Όσο καλά μπορούμε να είμαστε. Όσο καλά μπορούμε να είμαστε. Βιώνει η χώρα. Ναι, θέλω να θέσω. Εδώ υπάρχουν δύο πράγματα. Το ένα, πώς μπαίνουν αυτές οι φωτιές και μάλιστα με τόσο μεγάλη συχνότητα. Κάποιος τις βάζει, έχουμε γίνει στόχος ασήμαντης απειλής. Είναι σενάρια, δεν ξέρω. Το ένα. Το δεύτερο, να σου πω ότι είχαμε ένα γκάλοπ σήμερα στην εκπομπή και το ερώτημα που θέσαμε ήταν αν φταίνε για τις πυρκαγιές, αν φταίει η διαχρονική ανοργανωσιά του ελληνικού κράτους, που έχει να κάνει με την απουσία των μέσων, δεν έχουμε καλό εξοπλισμό, δεν καθαρίζουμε τα δάση, δεν κάνουμε τις καλές σωστές αντιπυρικές ζώνες, δεν τα προφτίζουμε όλα αυτά, ή έχει να κάνει με τις extreme καιρικές συνθήκες. Στο Γκάλοπ οι 92%, πάνω από 9 στους 10, είπαν ότι φταίμε εμείς, φταίει το ελληνικό κράτος, στρατηγέ. Να ξεκινήσω από το πρώτο ερώτημα σε σχέση με τα αίτια των πυρκαγιών. Με βάση τη στατιστική που κρατάει το πυροσβεστικό σώμα όλα αυτά τα χρόνια, προκύπτει δυστυχώς στην Ελλάδα ότι η συντριπτική πλειοψηφία των πυρκαγιών προκαλείται από ανθρώπινη αμέλεια και όχι από πρόθεση, δηλαδή από κακόβουλη ενέργεια. Βέβαια υπάρχει και ένα ικανό ποσοστό που υπάρχουν υποψίες, στοιχεία ή ακόμα και εντοπισμός δραστών όπου έχουμε και ευρισμούς από αμέλεια. Βέβαια, όταν επικρατούν τόσο ακραίες καιρικές συνθήκες, οι λόγοι που μπορούν να προκαλέσουν μια πυρκαγιά είναι πάρα πολλοί. Οπότε είναι αναμενόμενο να περιμένουμε εκδηλώσεις πυρκαγιών. Είναι αυτό που βιώσαμε, ξεκινώντας από την έναρξη της πυρκαγιάς στον Εύρο, την πρώτη μέρα με τα ακραία καιρικά φαινόμενα και ό,τι ακολούθησε από εκεί και πέρα. Χαρακτηριστικά σας λέω ότι για την πυρκαγιά στον Εύρο, από όσο έχω διαβάσει μέχρι τώρα, αρχική αιτία έναρξης είναι δυστυχώς κεραυνός, ένα φυσικό φαινόμενο. Το πώς αυτό εξελίχθηκε βέβαια είναι μια άλλη κατάσταση. Τώρα αν έρθω στο δεύτερο... Αυτό το πιο σημαντικό. Ο κόσμος λέει μην ψάχνεστε, εμείς φταίμε. Δεν κάνουμε τίποτα. Σίγουρα εντυπωσιακό το ποσοστό, άρα υπάρχει μια γενικευμένη αντίληψη στον κόσμο με όλα αυτά που βλέπει. Στρατηγέ, ξέρετε, λέει ο κόσμος ότι δεν φτάνει το ελληνικό φιλότιμο, δεν φτάνει του Βαρσάμι το φιλότιμο για να σβήσουμε τις φωτιές. Θέλω να του δώσουμε και τα μέσα. Όταν πάμε σε τέτοιου μεγέθους καταστροφές, δεν αρκεί το φιλότιμο. Το φιλότιμο είναι σε μια διάσωση που θα ξεπεράσουμε τον εαυτό μας, σε μια αστική πυρκαγιά που θα πάρουμε το ρίσκο και θα σώσουμε έναν άνθρωπο ή οτιδήποτε άλλο μπορούμε να φανταστούμε. Εδώ μιλάμε τώρα για μια γενικευμένη φυσική καταστροφή. Αυτή τη στιγμή η χώρα βιώνει μια πανελλαδική καταστροφή. Δεν εξαιρείται κανένα κομμάτι της χώρας. Ακόμα και αν δεν υπάρχει πυρκαγιά, έχει τις επιπτώσεις του καπνού. Έχουμε μια τεράστια οικολογική καταστροφή στον Εύρο. Η χθεσινοβραδινή αποτίμηση μιλάει για 720.000 θρέματα. Έχει ξεπεράσει κατά πολύ την Έδεια που θεωρήθηκε η μεγαλύτερη πυρκαγιά του το 2021. Καταλαβαίνετε τώρα για τι συνθήκες μιλάμε. Όσον αφορά τις απαντήσεις των πολιτών, εγώ θα πω ότι ποτέ δεν είναι άσπρο μαύρο. Δηλαδή δεν μπορούμε να είμαστε ότι ισχύει απόλυτα το ένα και δεν ισχύει το άλλο. Ναι. Σίγουρα βιώνουμε και φέτος ακραίες καιρικές συνθήκες. Εγώ επειδή κρατάω στατιστική για τα τελευταία 15 χρόνια, ο Ιούλιος που περάσαμε ήταν ο χειρότερος από άποψη επικινδυνότητας στα τελευταία 15 χρόνια. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι ήταν μια πολύ ακραία κατάσταση και δυστυχώς δεν μεσολάβησε κανένα στοιχείο που θα βοηθούσε την διαχείριση των πυρκαγιών. Δεν υπήρξε ούτε μια σταγόνα νερών, βροχής οπουδήποτε στην Ελλάδα. Υπήρξε μια ανάπαυλα που ίσως μας έκανε να ξεχάσουμε κάποιους αυτά που βιώσαμε τον Ιούλιο με τις καταστροφές στη Ρόδο και σε άλλες περιοχές. Αλλά όσοι ξέρουν το φαινόμενο, ξέραν ότι υπάρχει πολύ μεγάλος κίνδυνος να ακολουθήσει κάτι ίσως ακόμα χειρότερο. Στρατηγέ, το ερώτημα είναι τα μέσα τα είχατε στη διάθεσή σας, δηλαδή υπάρχουν τα επίγεια, υπάρχουν τα... Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Υπάρχουν σίγουρα δομικά προβλήματα στη χώρα, τα οποία πλέον δεν μπορεί νομίζω κανένας να τα βάζει κάτω από το χαλί. Διαχρονικά, αυτά δεν έχουν σχέση ακόμα. Αυτό που έχω βιώσει είναι ότι παλαιότερα από τα τελευταία 20 χρόνια περνούσαμε μια πολύ άσχημη χρονιά, υπήρχε μια αναταραχή, μια ανακατοσούρα, κουβέντα, ακολουθούσαν 3-4 καλά καλοκαίρια, ξεχνάγαμε ό,τι είχε γίνει, θεωρούσαμε επιτυχημένες τις ενέργειες και πηγαίναμε στο επόμενο χαστούκι. Και ξανά και ξανά. Αυτό πλέον, ακόμα και αυτό κύριε Μπούζο, έχει τελειώσει. Αυτή τη στιγμή αυτό που παρατηρούμε είναι επαναλαμβανόμενες άσχημες αντιπυρικές περιόδους. Είναι η πρώτη φορά τα τελευταία 20 χρόνια, από τότε που έχουμε δηλαδή και το σοβαρό πρόβλημα πυρκαγιών, που μέσα σε 3 καλοκαίρια έχουμε 2 ακραίες αντιπυρικές περιόδους. Μεσολάβησε απλώς η ανάπαυλα, η
σχετικά καλή περίοδος του 2022. Αυτό είναι ένα, όχι καμπανάκι, όχι καμπάνα, είναι ίσως το τελικό μήνυμα που πρέπει να πάρει η ελληνική πολιτεία, που είναι και αυτή που τι λέει το μήνυμα και τι λέει στρατηγέ το μήνυμα και κλείνουμε έτσι. Το μήνυμα λέει ότι πρέπει να αναδιοργανωθεί η δασική υπηρεσία, να σταθεί στα πόδια της, να πάρει το κομμάτι που της αναλογεί σε επίπεδο έργων πρόληψης, το πυροσβεστικό σώμα να ενισχυθεί οπωσδήποτε με προσωπικό, γιατί αυτή τη στιγμή έχουμε ένα γερασμένο πυροσβεστικό σώμα που όσο και να θέλει δεν μπορεί να ανταποκριθεί σε αυτό το τιτάνιο έργο της δασοπυρόσβεσης. Τα μέσα καλά είναι, αλλά δεν μπορούμε να πάμε σε άπειρο αριθμό και αποδεικνύεται ότι τελικά και 100 εναέρια να έχουμε στα χώρα θα έρθει η στιγμή που και αυτά δεν επαρκούν. Και μετά πρέπει να πάμε σπίτι-σπίτι, βήμα-βήμα και να εντοπίσουμε τους κινδύνους ώστε να γλιτώσουμε αυτό που βιώνουμε, τα καμένα σπίτια, τις καμένες περιουσίες. Δεν έγινε αυτό μετά το 2018. Δεν πήγαμε να βρούμε ένα-ένα τα χωριά που κινδυνεύουν, μία-μία τις επιχειρήσεις που μπορεί να απειληθούν και βλέπετε ότι πάλι θρηνούμε τώρα καμένες περιουσίες, κινδυνεύουν άνθρωποι, πάμε σε αυτές τις εκκοινώσεις. Χρειάζεται να γίνουν πολλά πράγματα και πρέπει να γίνουν γρήγορα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, στρατηγέ, ευχαριστώ πάρα πολύ.